Last night, 22-year-old Greek rapper Sinboy was arrested following a raid in his home. Found with several types of drugs, including prescription and non-prescription, he has been charged with drug trafficking and is due for arraignment next Tuesday. Μαραθώνεις για τα φράγκα σαν το Σπύρο Λούι. Τρέχω να τα πιάσω για να αγοράσω Λούι. Λούι, Λούι, Λούι Βιτσάν. Λούι, Λούι, Λούι Βιτσάν. Έλα μπάτσε, έχω τσέπη γεμάτη. Κάθε βράδυ μοιάζει μπατσελόρ πάρτι. Μπάτσε, μπατσελόρ πάρτι. Μπάτσε, μπατσελόρ πάρτι. Έχω πολλά κιλά στο σπίτι. Δεν με δένουν για 300G, για 300G. Δεν με πιάνεις ασφαλίτη. Τα άλλα δεν τα έχουν βρει, όχι δεν τα έχουν βρει. Και μόλις είδα αγάπη μου τα λεφτά, σ' αφήσα για λίγα απ' αυτά. Γιατί ποτέ δεν είναι αρκετά. Ναι τα λεφτά, ναι τα λεφτά, ναι τα λεφτά. Δεν είναι αρκετά, δεν είναι αρκετά, δεν είναι αρκετά. Αν έχεις φράγκα θα έχεις γκόμενα με τις καμπύλες της Καρδασιάν. Της Καρδασιάν, της Καρδασιάν. Γιατί τα λεφτά είναι το παν. Το είδωλο σου μπροστά μου μοιάζει άκυρος. Τα κόμπλε μου κλασικά είναι σαν πάπυρος. Μη με πρίζεις γιατί στο τέλος γίνομαι σάββατς, γίνομαι άγριος. Κάνω rolling και rolling το χορτολί. Φίλοι μου με φωνάζουν Rolling Stones. Θέλεις δανεικά, αυτό είναι no-no. Αυτό είναι όχι, είναι no-no. Και μόλις είδα αγάπη μου τα λεφτά, σ' αφήσα για λίγα απ' αυτά. Γιατί ποτέ δεν είναι αρκετά. Ναι τα λεφτά, ναι τα λεφτά, ναι τα λεφτά. Δεν είναι αρκετά, δεν είναι αρκετά, δεν είναι αρκετά. Αγαπάω. Ναι τα λεφτά, δεν είναι αρκετά. Δεν είναι αρκετά. Ναι τα λεφτά.